Χαίρετε. Έχουμε ένα πολύ σημαντικό θέμα απόψε και δύσκολο θέμα. Είναι τα αρπακτικά κρίμα επειδή είναι άρρωστοι? Γράφει μια φίλη, αγαπημένη Θέκλα μου. Πόσο χαίρομαι που ξαναγύρισες ανανεωμένη, σε ακούω ανελιπώς ακόμη και στην παραλία. Με αφορμή το vlog για τον ορισμό των γυναικοκτονιών, που γράφει φίλη σε παρένθεση ότι είναι εξαιρετικό, αλλά και όλη τη συζήτηση που έχουμε ανοίξει στο κανάλι γύρω από το θέμα, θα ήθελα σε παρακαλώ, αν μπορέσεις και προλάβεις, να μας ενημερώσεις λίγο για το πασίγνωστο θέμα της ψυχοπαθολογίας του θήτη. Διαβάζω σήμερα στον τύπο για τον ηθοποιό που προφυλακίστηκε και το εξής άρθρο, και είναι ένα άρθρο το οποίο αναφέρεται σε έναν ηθοποιό που έχει προφυλακιστεί μετά από καταγγελίες για βιασμούς και λοιπές απρεπείς εγκληματικές συμπεριφορές, ότι μια άλλη ηθοποιός έχει δηλώσει ότι είναι ψυχικά άρρωστος και γι' αυτό τα έχει κάνει αυτά. Το ερώτημα μου, λέει η φίλη, είναι αν ο θήτης νοσεί ψυχικά και κατά πόσο πρέπει να μας αφορά ως γυναίκες εμάς αυτό το επιχείρημα. Από τη μία, είναι γνωστή πρακτική των δικηγόρων υπεράσπισης να παρουσιάζουν και την ψυχική κατάσταση των πελατών τους, το λέω με ευγένεια, αντιλαμβάνεσαι πλήρως, κατά την υπεράσπισή τους, και από την άλλη, η άσκηση βίας παραμένει άσκηση βίας. Υπάρχει κάποια ψυχική πάθηση ή διαστροφή που να δικαιολογεί την κατεξακολούθηση άσκηση βίας? Παλαιότερα, το στίγμα των ψυχικών νοσούντων ήταν ότι αυτός είναι τρελός, θα μας σκοτώσει. Ωστόσο, εγώ νοσηλεύτηκα εκούσια για κατάθλιψη προετών και δεν υπήρχε άτομο με οποιαδήποτε νόσο που να ήθελε το κακό των άλλων, με εξαίρεση βέβαια αν κάποιος βρισκόταν σε κρίση εντός εισαγωγικών. Αλλά και πάλι δεν είχε τόσο επιθετικές συμπεριφορές. Μπορείς να μας ενημερώσεις από την εμπειρία σου, είναι πολύ δύσκολο και λεπτό το θέμα φαντάζομαι, αν υπάρχει κάποια πάθηση που να δικαιολογεί τέτοια συμπεριφορά? Το θέμα γίνεται πιο σύνθετο όταν λέμε για κάποιον άρρωστος είναι. Ας μην τον κατηγορούμε. Συγγνώμη που μακρηγόρησα, αλλά το θέμα απασχολεί σοβαρά εμένα, αλλά και όσες γυναίκες γνωρίζω στον κύκλο μου, σε λατρεύω. Θέλω να ευχαριστήσω τη φίλη για την ευκαιρία που μου δίνει να μιλήσω για αυτό το θέμα. Το email το έλαβα ενώ βρισκόμουν σε διακοπές, έχω επιστρέψει χθες το βράδυ και το κάνω πρώτο-πρώτο άμα την επιστροφή μου. Λοιπόν, δεν υπάρχει καμία ψυχική διαταραχή η οποία να δικαιολογεί την άσκηση βίας. Καμία, ούτε μία. Ξαναθυμίζω σε όσους είστε εδώ στο κανάλι μας πως οι ψυχικές διαταραχές κατηγοριοποιούνται σε τρεις μεγάλες κατηγορίες. Η μία κατηγορία είναι αυτό που ονομάζαμε παλαιότερα νευρώσεις, είναι οι ψυχικές διαταραχές που μπορεί να πάθει ο καθένας μας, όπως είναι το άγχος, οι φοβίες, η κατάθλιψη κτλ. Η άλλη μεγάλη κατηγορία είναι οι ψυχωτικές διαταραχές. Σε αυτή την κατηγορία συμπεριλαμβάνονται διαταραχές εκείνες κατά την οποία το πρόσωπο που πάσχει από τη διαταραχή μπορεί να χάσει την επαφή με την πραγματικότητα, να έχει παρεσθήσεις, να έχει ψευδεστήσεις, όπως είναι οι διάφορες ψυχωτικές διαταραχές και μια πολύ γνωστή διάγνωση, η ομπρέλα που έχουμε υπόψη μας, η σχιζοφρένεια. Η κυδιπολική διαταραχή ανήκει σε αυτή την κατηγορία, κυρίως στα επεισόδια της μανίας. Και η άλλη τρίτη κατηγορία ψυχικών διαταραχών, η γκρίζα ζώνη της ψυχοπαθολογίας, είναι αυτή των διαταραχών προσωπικότητας. Στις διαταραχές προσωπικότητας περιλαμβάνονται η διαταραχή ναρκισσιστικής προσωπικότητας, η διαταραχή αντικοινωνικής προσωπικότητας κλπ. Που είναι στην ουσία διαταραχές οι οποίες περιγράφουν προβληματικές προσωπικότητες. Δεν αντιστοιχούν όλες οι διαταραχές προσωπικότητας σε ανθρώπους οι οποίοι να συμπεριφέρονται με κακοποιητικές συμπεριφορές. Υπάρχουν και διαταραχές προσωπικότητας οι οποίες δεν αιτιολογούν ούτε δικαιολογούν την άσκηση οποιασδήποτε βίας. Η αλήθεια είναι όμως ότι κάποιες διαταραχές προσωπικότητας, όπως κυρίως η αντικοινωνική διαταραχή προσωπικότητας αλλά και η ναρκισσιστική διαταραχή προσωπικότητας, είναι διαγνώσεις οι οποίες μπορεί να γίνουν σε ανθρώπους που είναι υπόδικοι για εγκλήματα. Για εγκλήματα που έχουν να κάνουν με βία. Με βία προς άλλους ανθρώπους. Η διάγνωση όμως μιας διαταραχής προσωπικότητας όπως αυτές τις δύο που έχω προαναφέρει, και επειδή δεν είμαι ψυχοπαθολόγος και δεν είμαι ψυχίατρος, δεν μπορώ να μιλήσω εκτεταμένα επί το θέμα,
επί του θέματος. Σας παραπέμπω σε μια εκπομπή που είχαμε κάνει με τον δόκτωρα Γρηγόρη Γρηγορίου, το ψυχίατρό μας, για τις διαταραχές προσωπικότητας του β' πλέγματος, και εκεί υπάρχουν περισσότερες πληροφορίες. Αν ένας άνθρωπος ο οποίος έχει επιτελέσει, έχει τελέσει ένα έγκλημα, ένα βιασμό, ένα φόνο, επικαλεστεί ότι ξέρεις, εγώ είχα αντικοινωνική διαταραχή προσωπικότητας και γι' αυτό έκανα αυτό το έγκλημα, αυτό δεν αποτελεί δικαιολογία και δεν αποτελεί αιτία ελάφρυνσης της ποινής ενός ανθρώπου. Ξαναλέω, οι διαταραχές προσωπικότητας είναι η γκρίζα ζώνη της ψυχοπαθολογίας. Μιλάμε περισσότερο για κατηγοριοποίηση προβληματικών προσωπικότητων. Δεν μιλάμε για παθήσεις του στυλ αρρώστησε αυτός ο άνθρωπος και έπαθε αυτό το πράγμα, Παναγία μου, και επειδή είναι άρρωστος έχει πυρετό, άρα δεν φταίει που έχει πυρετό. Μιλάμε για σύνθετες καταστάσεις, σύνθετες καταστάσεις προσωπικότητας, οι οποίες ξεκινούν από πολύ νωρίς. Δηλαδή, το είχαμε συζητήσει και με την δόκτωρα Αριστονίκη Θεοδοσίου για τις διάφορες διαταραχές προσωπικότητας και τα παιδιά, και πότε μπορεί ένα παιδί να έχει κάποια πρώιμα σημάδια διαταραχών προσωπικότητας. Μας έχει πει από την πρώτη ή δεύτερη σχολική ηλικία μπορεί να συμβεί κάτι τέτοιο. Για τις διαταραχές προσωπικότητας δεν γνωρίζουμε πάρα πολλά πράγματα. Γνωρίζουμε όμως ότι παίζει πολύ σημαντικό ρόλο τόσο ο γενετικός παράγοντας που προδιαθέτει κάποια πρόσωπα. Κάποια πρόσωπα γεννιούνται με προδιάθεση για να αναπτύξουν κάποια διαταραχή προσωπικότητας, αλλά παίζει επίσης σημαίνοντα ρόλο και το περιβάλλον στο οποίο μεγαλώνει ένα παιδί και κατά πόσον το περιβάλλον αυτό είναι ένα περιβάλλον δομημένο, ένα περιβάλλον στο οποίο υπάρχει έγνοια από τους γονείς και τα πρόσωπα που ανατρέφουν το παιδί τους, ώστε αν δουν συμπεριφορές ανησυχητικές να τρέξουν το παιδί σε κάποιον παιδοψυχολόγο, σε κάποιον παιδοψυχίατρο, να γίνει κάποια διάγνωση ή να γίνει κάποια έγκαιρη ψυχοθεραπευτική, ακόμη και ψυχοφαρμακευτική παρέμβαση, προκειμένου να αποτραπούν τέτοια συμβάντα, ώστε να έχουμε έναν άνδρα, μια γυναίκα, έναν άνθρωπο, ξέρω εγώ, στα 20, στα 25, στα 30, στα 40, ο οποίος να συμπεριφέρεται με έναν τρόπο κακοποιητικό προς άλλους ανθρώπους και να μην διστάζει να προβεί σε εγκλήματα. Δεν μπορούμε να μιλήσουμε γενικά για όλους τους ανθρώπους, ούτε και ειδικά μπορώ να μιλήσω για την περίπτωση του ηθοποιού που έχει προφυλακιστεί ή του σκηνοθέτη που έχει προφυλακιστεί κλπ. Δεν μπορώ να μιλήσω ειδικά, γιατί δεν γνωρίζω αυτά τα περιστατικά και δεν έχω εμπλακεί καθιονδήποτε τρόπο στη διάγνωση των ανθρώπων αυτών. Ούτε και γενικά μπορούμε να μιλήσουμε όμως. Αυτό το οποίο μπορώ να πω με βεβαιότητα είναι ότι εάν ένας άνθρωπος δεν σέβεται τη ζωή, τη γενετήσια ελευθερία και γενικότερα τους άλλους ανθρώπους, εάν δεν σέβεται τους άλλους ανθρώπους και προβαίνει σε πράξεις που καταστρατηγούν την ελευθερία και τα ανθρώπινα δικαιώματα των άλλων ανθρώπων, δεν υπάρχει καμία ψυχική πάθηση. Η λέξη ψυχική πάθηση είναι πεπερασμένη, ο όρος που χρησιμοποιούμε σήμερα είναι ψυχική διαταραχή. Δεν υπάρχει καμία ψυχική διαταραχή που να δικαιολογεί μια τέτοια συμπεριφορά. Ακόμη και αν κάποιος εμπίπτει στους ανθρώπους οι οποίοι θα μπορούσαν να διαγνωστούν με ναρκισιστική διαταραχή προσωπικότητας ή με αντικοινωνική διαταραχή προσωπικότητας, ακόμη και αν εμπίπτει σε αυτές τις κατηγορίες, σε καμία περίπτωση μια πιθανή διάγνωση δεν αποτελεί δικαιολογία ή ελάφρυνση της θέσης στην οποία βρίσκεται. Και ξαναλέω ότι οι διαταραχές προσωπικότητας και ιδιαίτερα αυτές του β' πλέγματος είναι περισσότερο κατηγοριοποιήσεις προβληματικών προσωπικότητων παρά περιγραφές κάποιων νόσων ή κάποιων ασθενειών. Αυτό είναι σημαντικό να το κατανοήσουμε. Τώρα, έχω ακούσει τον τελευταίο καιρό ότι έχει χρησιμοποιηθεί από ένα συνήγορο υπεράσπισης η διάγνωση της διπολικής διαταραχής ως αιτιολογία για την εγκληματική συμπεριφορά ενός καθομολογίαν δολοφόν. Σε καμία περίπτωση η διάγνωση της διπολικής διαταραχής δεν σημαίνει λόγο και αιτία για να φτάσει κάποιος σε ένα έγκλημα. Είναι το λιγότερο λυπηρό, εσχρό, απάνθρωπο
προς όλους τους ανθρώπους οι οποίοι έχουν διπολική διαταραχή, είναι διαγνωσμένοι με διπολική διαταραχή, προς όλους τους ανθρώπους που ζουν με διπολική διαταραχή, να χρησιμοποιηθεί ως δικαιολογία γιατί έφτασε κάποιος στο φόνο, το γεγονός ότι παλιότερα είχε, αν όντως είχε, μία διάγνωση διπολικής διαταραχής. Η διπολική διαταραχή είναι μία διαταραχή η οποία είναι ως επιτοπλίστο γενετική, γεννιέται κάποιος με την προδιάθεση ώστε να αναπτύξει σε κάποια φάση στη ζωή του μεταξύ των 17 συνήθως και 32 χρόνων τη διπολική διαταραχή. Δεν φταίει το πρόσωπο γιατί φέρει αυτή τη διαταραχή και οι άνθρωποι οι οποίοι ζουν με τη διπολική διαταραχή σε καμία περίπτωση δεν γίνονται εγκληματίες και δεν γίνονται επικίνδυνοι προς τις ζωές των άλλων ανθρώπων. Μπορεί ένας άνθρωπος όταν βρίσκεται σε μια μανιακή κρίση, ένας διπολικός να βρίσκεται σε μια μανιακή κρίση, μπορεί να κάνει συμπεριφορές που να είναι αυτοκαταστροφικές, αλλά σε καμία περίπτωση η διπολική διαταραχή δεν σημαίνει γίνεσαι δολοφόνος, γίνεσαι εγκληματίας, γίνεσαι βιαστής, γίνεσαι οτιδήποτε άλλο. Είναι εσχρό να χρησιμοποιούνται κάποιες διαγνώσεις ως δικαιολογητικά για την τέλεση εγκληματικών ενεργειών. Το μόνο το οποίο στατιστικά μας δίνει η ψυχοπαθολογία να ξέρουμε είναι ότι μεγάλο ποσοστό των ανθρώπων οι οποίοι είναι καταδικασμένοι για εγκλήματα ποινικά συναντούν τα κριτήρια είτε για διαταραχή αντικοινωνικής προσωπικότητας που είναι η πρώτη διάγνωση που έρχεται ανάμεσα στους ανθρώπους οι οποίοι εκτείουν ποινές φυλάκισης για ποινικά αδικήματα, για ποινικά εγκλήματα. Και η δεύτερη διάγνωση είναι αυτή της ναρκισιστικής διαταραχής προσωπικότητας. Χωρίς να σημαίνει όμως ότι κάποιος έχει κάθε λόγο να σκοτώσει και θα τον συγχωρήσουμε επειδή συναντά τα κριτήρια για διάγνωση της αντικοινωνικής διαταραχής προσωπικότητας, έχει κάθε λόγο να βιάσει, να επιτελέσει οποιοδήποτε έγκλημα. Είναι κρίμα ο θήτης και είναι άρρωστος. Κατά τη γνώμη μου είναι μια υποκριτική στάση ανθρώπων οι οποίοι μπορεί να ήταν κοντά στον άρρωστο εντός αγωγικών, δηλαδή κοντά στον άνθρωπο ο οποίος συμπεριφέρεται με τρόπους απάνθρωπους, να γνώριζα για τη δράση του και να μην έκαναν οτιδήποτε για να τον σταματήσουν, να τον αναχαιτήσουν από αυτή τη δράση. Είτε αυτοί είναι γονείς, είτε αυτοί είναι φίλοι, είτε αυτοί είναι συγγενείς, είτε αυτοί είναι συνεργάτες. Εάν στο περιβάλλον μας υπάρχουν πρόσωπα τα οποία δεν σέβονται τα ανθρώπινα δικαιώματα των άλλων ανθρώπων, δεν σέβονται τη ζωή των άλλων ανθρώπων, δεν σέβονται τη γενετήσια ελευθερία των άλλων ανθρώπων, οφείλουμε να παρέμβουμε. Με τον απλούστατο τρόπο που είναι η καταγγελία του αδικήματος ή του εγκλήματος. Φέρουμε ευθύνη εάν γνωρίζουμε ανθρώπους που είναι αδέρφια μας, φίλοι μας, συγγενείς μας, συνεργάτες μας, παιδιά μας, οι οποίοι ξέρουμε ότι δεν σέβονται τους άλλους ανθρώπους και προβαίνουν σε εγκληματικές ενέργειες, παρόλο που δεν είναι γνωστό αυτό στο ευρύ κοινό, οφείλουμε να τους καταγγείλουμε στην αστυνομία. Οφείλουμε να κάνουμε καταγγελία για τέτοιες συμπεριφορές. Και αν μεγαλώνουμε παιδιά, τα οποία έχουν αντικοινωνικές συμπεριφορές και συμπεριφορές οι οποίες δείχνουν παραβατικότητα και παιδιά τα οποία δεν δείχνουν ενσυναίσθηση προς τους άλλους ανθρώπους και χωρίς να το σκεφτούν δύο και τρεις φορές προβαίνουν σε πράξεις που τραυματίζουν και πληγώνουν και θέτουν σε κίνδυνο τη ζωή και την αξιοπρέπεια των άλλων ανθρώπων, οφείλουμε να παρέμβουμε εγκαίρως, να πάρουμε τα παιδιά μας, να τα πάμε στον παιδοψυχίατρο, να τα πάμε στον παιδοψυχολόγο, να διαγνωστούν τα παιδιά εάν μπορεί να γίνει διάγνωση και να γίνει έγκαιρη θεραπευτική παρέμβαση. Σε καμία περίπτωση δεν αποτελεί δικαιολογία το ότι η μάνα μου ο καημένος είναι άρρωστος και βίαζε, είναι άρρωστος και σκότωνε, είναι άρρωστος και χαστούκιζε, είναι άρρωστος και ξασκούσε βία στους άλλους ανθρώπους. Η βία δεν είναι αρρώστια, η βιαιότητα και η εγκληματικότητα δεν είναι ασθένεια. Είναι ανήθικη, κακή συμπεριφορά η οποία καταγράφεται σε δύο πολύ έτσι γνωστές διαταραχές προσωπικότητας του β' πλέγματος, την αντικοινωνική διαταραχή προσωπικότητας και την ναρκισιστική διαταραχή προσωπικότητας, αλλά όχι, δεν σημαίνει ότι όποιος συναντά τα κριτήρια για κάποια διάγνωση που έχει σχέση με την ναρκισιστική διαταραχή προσωπικότητας ότι είναι και εγκληματίας οπωσδήποτε αυτός ο άνθρωπος, αλλά αυτές οι δύο διαταραχές προσωπικότητας, κυρίως η αντικοινωνική διαταραχή προσωπικότητας, αλλά επίσης και η ναρκισιστική διαταραχή προσωπικότητας, συναντιούνται ως διαγνώσεις σε ανθρώπους οι οποίοι εκτείουν ποινές για ποινικά εγκλήματα. Δεν αποτελεί όμως αυτό δικαιολογία.
Σε καμία περίπτωση. Ευθύνη δεν φέρει μόνο το πρόσωπο που είναι κακοποιητικό. Ευθύνη φέρουν και τα πρόσωπα τα οποία γνωρίζουν ότι στο περιβάλλον τους ζει και δρά ένα κακοποιητικό πρόσωπο και δεν κάνουν οτιδήποτε για να αναχαιτήσουν τις πράξεις του, για να αναχαιτήσουν την εγκληματικότητα του, για να αναχαιτήσουν την κακοποιητικότητα του. Οι απαθείς παρατηρητές, οι bystanders όπως λέγεται στα αγγλικά, φέρουν ευθύνη. Εάν στην εργασία μας γνωρίζουμε ότι κάποιο πρόσωπο κακοποιεί άλλα πρόσωπα, φέρουμε ευθύνη να το φέρουμε αυτό εις γνώση των αρχών. Εάν στην οικογένεια μας γνωρίζουμε ότι κάποιο πρόσωπο κακοποιεί άλλα πρόσωπα, οφείλουμε να το φέρουμε αυτό εις γνώση των αρχών. Οφείλεται να καταγγέλλεται η εγκληματική συμπεριφορά. Η κακοποιητική εγκληματική συμπεριφορά οφείλουμε να την καταγγέλουμε, την κακοποιητική εγκληματική συμπεριφορά. Δεν δικαιολογούμαστε να πούμε «Μάνα μου ήταν φίλος μου», «Μάνα μου ήταν συνεργάτης μου», «Μάνα μου ήταν καλός ηθοποιός», «Μάνα μου ήταν καλός σκηνοθέτης», «Μάνα μου ήταν καλός μουσικός» και «Γκρίμα, είναι άρρωστος και βιάζει», «Είναι άρρωστος και κακοποιεί», «Είναι άρρωστος και επιτίθεται». Όχι. Όχι, όχι. Είμαι κάθετη σε αυτό. Και σε καμία περίπτωση οι άνθρωποι που επισκέπτονται ψυχολόγο ή ψυχίατρο εκουσίως, όπως έγραψε η φίλη, η οποία εκούσια λέει νοσηλευτική για κατάθλιψη, σε καμία περίπτωση αυτοί οι άνθρωποι δεν αποτελούν κίνδυνο για τους γύρω τους. Κίνδυνο για τους γύρω τους αποτελούν οι άνθρωποι που είναι αδιάγνωστοι, οι άνθρωποι που κυκλοφορούν ελεύθεροι μέσα στην κοινωνία και παρουσιάζονται ως καλά παιδιά και καλοί ηθοποιοί και καλοί το ένα και καλοί το άλλο και καλοί το παράλληλο. Απολογούμε που χρησιμοποιώ τον όρο ηθοποιός, γιατί αφορμή για να γίνει αυτό το βίντεο ήταν η προφυλάκηση ενός ηθοποιού για τέτοια θέματα. Δεν σημαίνει ότι όλοι οι ηθοποιοί είναι έτσι, ούτε όλοι οι άνθρωποι είναι έτσι. Σίγουρα υπάρχουν σε όλα τα επαγγέλματα κακοποιητικοί άνθρωποι, υπάρχουν σε όλα τα κοινωνικά στρώματα. Η βία δεν γνωρίζει καμία κοινωνική διαστρωμάτωση. Διαβάζαμε πρόσφατα από το βιβλίο «Τοξικοί γονείς» που διαβάζουμε εδώ στη συμμετοχή για τα εγκλήματα της αιμομιξίας, ότι λέει μπορεί αιμομίχτης να είναι και ένας πατέρας ο οποίος να είναι εκατομμυριούχος και ένας ο οποίος να είναι πάμφτωχος και ένας ο οποίος να είναι πολύ μορφωμένος και ένας ο οποίος να είναι αμόρφωτος και μια μητέρα το ίδιο. Δηλαδή ότι δεν παίζει ρόλο ούτε η μόρφωση, ούτε η κοινωνική κατάσταση, ούτε η οικονομική κατάσταση για το αν κάποιος θα είναι κακοποιητικός. Δεν γνωρίζει ούτε επαγγέλματα, ούτε κοινωνικές τάξεις, ούτε οικονομικές καταστάσεις, ούτε τίποτα. Κακοποιητικοί άνθρωποι, εγκληματικοί άνθρωποι υπάρχουν σε όλα τα κοινωνικά και οικονομικά στρώματα. Εμάς η ευθύνη μας είναι, εάν περιπέσει στην αντίληψή μας ότι υπάρχουν κακοποιητικές συμπεριφορές, να τις καταγγέλουμε άμεσα. Και αν ως γονείς παρατηρούμε στα παιδιά μας ανησυχητικές συμπεριφορές, όπως έλλειψη ενσυναίσθησης, όπως παραβατικότητα, όπως έντονη χειριστικότητα συνδυασμένη με παραβατικότητα, τότε πρέπει οπωσδήποτε να πάρουμε το παιδί μας σε ένα παιδοψυχολόγο, ένα παιδοψυχίατρο της δικής μας επιλογής, να συζητήσουμε με τον ειδικό και να εκφράσουμε τις ανησυχίες μας τους, ώστε να υπάρξει έγκαιρη διάγνωση, αλλά και ακόμη περισσότερο έγκαιρη παρέμβαση σε τέτοια περιστατικά. Είναι δύσκολο το θέμα σήμερα. Επέστρεψα από τις διακοπές και μιλάω με αυστηρότητα, μιλάω με σοβαρότητα. Είναι όμως το θέμα τέτοιο. Φιλιά σε όλους. Καλό βράδυ. Γεια.